που αφορά την ανάπτυξη στο Δήμο μας. Γιατί για πρώτη φορά στο νομό Κορινθίας αλλά και στο Δήμο μας υπάρχει θεσμοθετημένη βιομηχανική βιοτεχνική ζώνη, με δύο σωστάκια ισχυρίζονται και τα θέματα αυτά, πολύ εύκολο και εμπορικών δραστηριοτήτων και τουριστικών επιχειρήσεων και οικιστικής ανάπτυξης σε κάποιους χώρους μελλοντικά που θα πρέπει με προδομικές μελέτες να προχωρήσουμε. Για πρώτη φορά η χρήση γης στον Καποδιστριακό Δήμο Κορινθίων θα μας δώσουν τη δυνατότητα να έχουμε πολύ γρήγορα επενδύσεις και ιδιαίτερα σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία. Σήμερα υπάρχει μια τέτοια προοπτική, πολλές βιομηχανίες απομακρύνονται από την Αττική και ψάχνουν τέτοιους χώρους. Η δημοσίευση σε ΦΕΚ του Γενικού Πολεοδομικού θα τους δώσει τη δυνατότητα πολύ πιο γρήγορα να στηθούν επιχειρήσεις, ιδιαίτερα βιοτεχνίες και βιομηχανίες στην περιοχή μας με ευεργετικά ωφέλη και στην τοπική οικονομία αλλά και στην απασχόληση ιδιαίτερα των νέων. Να χαιρετήσουμε λοιπόν αυτή την προσπάθεια, να ευχαριστώ και δημόσια και από το Δημοτικό Συμβούλιο, τον Γενικό Γραμματέα τον κύριο Αγγελάκα, τα υπηρεσιακά στελέχη εκεί, τον Διευθυντή τον κύριο Κολά και τον κύριο Σπανό, που έχουν ένα πολύ δύσκολο έργο γιατί υπάρχει υποστελέχωση της υπηρεσίας και πρέπει να ασχολείται με πάρα πολλά θέματα και πολεοδομικά αλλά και περιβαλλοντικά για όλη την Πελοπόννησο, με πολύ λίγους υπαλλήλους. Βεβαίως να ευχαριστήσω και τον Διευθυντή του Γραφείου του τον κύριο Αγγελάκα, τον κύριο Μίλιο, τον Δημήτρη, για την θετική του συνεισφορά στην όλη υπόθεση. Τον μελετητή, ο οποίος είχε διοριστεί εδώ και περίπου 3 χρόνια από την τότε διορισμένη περιφέρεια και συνέχισε την εργασία του και με την σημερινή εκλεγμένη περιφέρεια, τον Βασίλη τον Σαβουλίδη, ο οποίος μας διόρθωσε σε μεγάλο μέρος τα προβλήματα που υπήρχαν και βεβαίως εδώ να ευχαριστήσω και όλους εσάς που όλο αυτό το διάστημα μέσα και από τη δημόσια διαβούλευση που έγινε προς τα έξω αλλά και στο Δημοτικό Συμβούλιο καταφέραμε με σχεδόν ομόφωνες αποφάσεις να έχουμε ένα γενικό πολεοδομικό το οποίο θα είναι ένα αναπτυξιακό εργαλείο για τον Δήμο για τα επόμενα χρόνια. Γιατί και ομόφωνες αποφάσεις που ο Πρόεδρος και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, να απαντήσω σε μερικά ερωτήματα. Το κομμάτι με τον Άγιο Βασίλειο, εγώ χαίρομαι που ο κ. Ζαχαριάς έκανε αυτή την περιοδία, ξεκίνησε την περιοδία. Τα προβλήματα τα οποία αναδεικτεί είναι υπαρκτά. Πιστεύω ότι τα πιο πολλά αντιμετωπίζονται, ιδιαίτερα το κομμάτι της αγροτικής οδοποιίας και το κομμάτι της προστασίας των δασών μέσα από τη συντήρηση της οδοποιίας που υπάρχει από καιρό. Πριν από λίγες μέρες μας ήρθε και χρηματοδότηση που αφορά την πολιτική προστασία. Αυτή τη στιγμή θα γίνουν μελέτες και θα βγουν εργασίες που αφορούν την πολιτική προστασία, δηλαδή καθαρισμοί δασών, άλλωστε αυτή είναι η κατεύθυνση, περιαστικών δασών και δασών και κομμάτια τα οποία πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις για να μην έχουμε προβλήματα κατά την περίοδο της καλοκαιρινή. Τώρα, με τη διαδικτύωση. Εδώ και περίπου 15 ημέρες τα έργα έχουν ξεκινήσει. Σήμερα δεν έχω εικόνα, εχθές ήταν περίπου στα όρια των εξαμηλίων. Έχουμε ξεκινήσει από την δεξαμενή του Διαμαντή, εδώ στο Ξηριά. Είχαμε μεγάλα προβλήματα μέσα στα εξαμήλια, δηλαδή εκεί που περιμέναμε να είχαμε 500-600 μέτρα την ημέρα. Τις τελευταίες ημέρες μέσα στα εξαμήλια είχαν πολλά δίκτυα ιδιωτικά. Πήγαμε με ρυθμό χελώνας, δηλαδή 100 μέτρα. Τώρα όταν θα βγούμε στα εκτός σχεδίου, μεταξύ Ξυλοκέριζας και Ξαμήλια, μπορεί και σήμερα να τελειώσει, θα υπάρξει μια καθυστέρηση μέχρι τη Ξυλοκέριζα πάλι εξίσου. Αλλά θεωρώ όταν θα φύγουν από τη Ξυλοκέριζα, από εκεί και πέρα, επειδή έχουμε κάνει παράλληλα ένα άλλο έργο, που ξέρουμε τα δίκτυα που υπάρχουν, πρόσφατα δηλαδή, άρα θα μπορέσει το έργο να τρέξει πολύ γρήγορα. Να πω μια πρόβλεψη σε 15 μέρες να έχει φτάσει νερό στο Γαλατάκι. Δηλαδή να έχει φτάσει νερό Μιζά, Αλμυρί και Γαλατάκι. Το κατακάλι πώς θα γίνει? Το κατακάλι, το κατακάλι είναι τελείως το δίκτυο, από το κατακάλι του Δεξαμενή μέχρι τη διασταύρωση της Παπικεπιδάρου, τελείως το δίκτυο από χθες. Δηλαδή εκεί περιμένουμε να κουμπώσει μόνο. Άρα τελειώσαμε εκεί
και σε λίγες μέρες με ευθύνη άλλου, θα βγουν επιπλέον μηχανήματα στο κομμάτι από Κόρινθο μέχρι Αθήκια. Τώρα, αυτό το μηχάνημα που τελείωσε χθες στην περιοχή εκεί, τον αγωγό που κατακάνει μέχρι τον κόμμα του Ρητού, αυτό το μηχάνημα τώρα πρέπει να μετακινήθηκε σήμερα στον Αγιάννη για να ξεκινήσει αντίστροφα από τον Αγιάννη προς τα κάτω να έρθει μέχρι τα Αθήκια. Είναι μικρό το σκάμα αυτό, είναι για φύ 125, είναι το μπόγκα. Δηλαδή αυτό το μηχάνημα πλέον δουλεύει πρέπει να δουλεύει από σήμερα από τον Αγιάννη. Έχουμε κανένα πληροφορία, Τάσο? Πήγε στον Αγιάννη σήμερα? Πήγε, έτσι? Ήρθε, ωραία. Λοιπόν, άρα το έργο αυτό προχωράει κανονικά. Τις επόμενες μέρες θα πούμε και άλλα συνεργεία, γιατί και από την περιφέρεια έχουμε πίεση για την προγραμματικότητα, δηλαδή να προχωρήσει πολύ γρηγορότερα το έργο, αλλά και εμείς θέλουμε να τελειώσει γρήγορα. Έτσι. Εγώ σήμερα επισκέφτηκα, μετά από το Γενικό Προδοτικό που είχαμε την παρουσίαση και την υπογραφή, επισκέφτηκα για κάποια θέματα διοικητικής μορφής τη Γενική Γραμματεία Υδάτων στην Ελλάδα που είναι, για να κουβεντιάσουμε με τους υπηρεσιακούς παράγοντες θέματα που έχουν να κάνουν με τις άδειες χρήσης νερού, ή αυτές που πρέπει να βγουν για τα νερά τα σημερινά, ή αυτές που πρέπει να βγουν για την ολοκληρωμένη υδροδότηση όλου του Δήμου, και καταλαβαίνετε τι εννοώ. Έκανα και άλλη κουβέντα για το οποίο απαιτείται και πιστεύω ότι και η διοικητική διαδικασία θα τρέξει γρήγορα. Και ταυτόχρονα, για να κερδίσουμε χρόνο, θα γίνουν και οι δεύτερες στιγμές στα διοστάσια, δηλαδή στον δρόμο προς το Σοφικό, από το Λιτό Σοφικό, θα γίνει ταυτόχρονα, γιατί εκεί πρέπει, για να μην έχουμε καθυστέρηση, δηλαδή κάθε κομμάτι τώρα που θα αποδίδεται, δηλαδή μόλις φτάσει ο αγωγός στα Λουτρά, θα μπορούμε άμεσα να υδροδοτήσουμε την περιοχή. Όταν θα φτάσει στα Αθήκια, την ίδια μέρα θα υδροδοτηθεί η περιοχή. Υπάρχει μια πρόνοια να γίνουν οι δεύτερες κινήσεις και να διορθώσεις που απαιτούνται να γίνονται ταυτόχρονα και να μην υπάρχουν καθυστερήσεις. Συνεχίζοντα. Στο σιωρικό σταθμό να πω ότι έχω κάνει αρκετές συναντήσεις για να φύγουν επιτέλους από το χώρο τα βαγόνια, τα οποία κινούνται σαν παλιοσίδερα. Δυστυχώς η δημοπράτηση καινούργια πρέπει να γίνει τώρα ως διακήρυξη, με μεγάλη καθυστέρηση. Αυτό μας εμποδίζει να κάνουμε οποιαδήποτε παρέμβαση. Το κατανοείτε. Δηλαδή, αν τώρα πάμε να κάνουμε τη μισή κοπαιδική έκταση εκεί του σταθμού, να την αναπλάσουμε, δεν έχει κανένα νόημα. Ούτε κανένα παιδί θα πάει να παίξει δίπλα στα παλιοσίδερα, αλλά ούτε και εμείς μπορούμε να το κάνουμε αυτό, γιατί δεν μπορούμε να βελτιώσουμε τα δίκτυα υδροδότησης που θα βγουν υπόγεια για να υποστηρίξουν την λειτουργία του πρασίνου. Τώρα, θα κάνω και εγώ ένα σχόλιο για το Ελεκτικό Συνέδριο. Θεωρώ ότι με ευθύνη και δική μας αλλά και της ΚΕΔ θα πρέπει να αναδειχθεί. Δεν μπορεί εδώ πέρα οι πόροι να έχουν μειωθεί 65% και το Ελεκτικό Συνέδριο, κακώς εδώ της Κορίνθου, γιατί έχω την αίσθηση ότι αυτές οι αποφάσεις είναι τοπικού χαρακτήρα, να λέει όχι σε χρηματοδοτήσεις για τις οποίες είχε πει ναι κατ' επανάληψη κατά το παρελθόν. Εμείς κατά επανάληψη, το γνωρίζετε πολύ καλά οι παλιοί δημοτικοί σύμβουλοι, έχουμε δώσει έκτακτες επιχορηγήσεις στις σχολικές επιτροπές. Πάρα πολλές φορές. Τώρα έρχεται και λέει όχι. Αυτό είναι απαράδεκτο, πρέπει να καταγγελθεί και εμείς θα προσπαθήσουμε να το αναδείξουμε το θέμα ακόμα και μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα κεντρικά, σε κεντρικό επίπεδο. Λοιπόν, με το Ξενήρα υπάρχει μια εξέλιξη που πιστεύω θετική. Είμαστε κοντά να κάνουμε συμβόλαια και να περιέλθει αυτή η έκθεση των 15 περίπου στρεμμάτων στο Δήμο Κορινθίων. Για το λεωφορείο απάντησε ο πρόεδρος ότι είναι στην τροποποίηση να μεταγραφεί. Για το Ξενία, να ξέρετε, υπάρχει νόμος, έτσι, υπάρχει τη Βουλή. Και ο νόμος είναι σαφής, παραχωρείται στο Δήμο Κορινθίων. Λοιπόν, τώρα, τα υπόλοιπα απαντήθηκαν. Δεν ξέρω αν έχω φυσικά τι από κάποιον. Απαντήθηκαν.